6 μήνες μετά τον θάνατο του αξεπέραστου Μίκη Θεοδωράκη, τα Χανιά τίμησαν τη μνήμη του με μια εκδήλωση αφιερωμένη στην ιστορική του διάσταση. Στην επέτειο των 201 ετών από την Ελληνική Επανάσταση και των 100 ετών από τη Μικρασιατική Καταστροφή, ο Σύλλογος Φίλων Μίκη Θεοδωράκη, ο Δήμος και η Αντιπεριφέρεια θέλησαν να αναδείξουν τον πατριώτη και επαναστάτη. Τον ονόμασαν μελωδό της ιστορίας μας. Δεν είναι όμως μόνο μελωδός. Είναι και ένας από τους πρωταγωνιστές της ιστορίας μας. Αυτός, μαζί με όλο του το σώι, τη δικολογιά του, σέρνουν το ορό της Επανάστασης από το 1821. Το πνεύμα και το περιεχόμενο της μουσικής του Μίκη Θεοδωράκη παραπέμπει στους αγώνες του ελληνικού λαού και στην ιστορία του, τονίστηκε στη διάρκεια του πολιτικού μνημοσύνου του μουσικοσυνθέτη. Σαν να χρέος τιμής, σαν έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν αιτία να ακουστεί η Ελλάδα στα πρέδα του κόσμου, να εμψυχώσει σε δύσκολες ώρες λαούς και ανθρώπους πολλούς και βέβαια να μας στέψει με την μουσική του και να μας χαρίσει αξέχαστες στιγμές. Όλοι εμείς φέρουμε πλέον την μεγάλη ευθύνη να μπορέσουμε να αναδείξουμε περαιτέρω το σπουδαίο έργο το οποίο άφησε ως παρακαταθήκη όχι μόνο στην Κρήτη και στην Ελλάδα, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Με ένα έργο διαχρονικά επίκαιρο, ο αλυσμόνητος μουσικοσυνθέτης εξακολουθεί να εμπνέει και να εκφράζει την ανάγκη των λαών για ελευθερία σε μια περίοδο που ο πόλεμος στην Ουκρανία σκιάζει ολόκληρο τον κόσμο. Ο Μίκης Θεοδωράκης δεν απουσίασε από κανένα μεγάλο γεγονός, είτε στην Ελλάδα είτε σε όλο τον κόσμο. Πάντα εξέφραζε με παρησία τη γνώμη του και πάντα υποστήριξε όλους τους αγώνες των λαών για την ελευθερία τους. Στόχος του Δημοχανίων, της Αντιπεριφέρειας και του Παγκριτίου Συλλόγου Φίλων Μίκη Θεοδωράκη είναι η χρηματοδότηση της μελέτης για τη δημιουργία του Μουσείου Μίκη και Γιάννη Θεοδωράκη στο πατρικό σπίτι της οικογένειας στο Γαλατά. Ταυτόχρονα συζητείται η προοπτική της δημιουργίας ιδρύματος για την ανάδειξη του έργου και της προσωπικότητας του μουσικοσυνθέτη.